Ένας άνθρωπος πέρασε σαν αστεροειδής μέσα από τη ζωή μου και μου άφησε σαν δώρο όχι απλά ένα κείμενο. Άφησε έναν σπόρο. Φύτρωσε μέσα μου και μετατράπηκε σε προσευχή. Η σύγχρονη προσευχή έχει δικαίωμα ύπαρξης. Γιατί θα ρωτήσετε? Επειδή οι αρχαίες προσευχές είναι υπέροχες, αλλά σε πολλούς, ειδικά στη σύγχρονη νεολαία, φαίνονται άγνωστες. Ο σύγχρονος άνθρωπος ψάχνει στην προσευχή λέξεις που θα του είναι κατανόητες. Η προσευχή δεν είναι μορφή. Η προσευχή είναι κατάσταση. Και αν τα σύγχρονα λόγια οδηγούν στον Θεό, στον εαυτό, στην πηγή, έχουν δικαίωμα να είναι, να υπάρχουν, να ζουν τώρα. Κλείστε τα μάτια τώρα και άκουστε. Η μεγάλη και ακατανόητη, άπειρη και άφθονη σε όλες τις εκδηλώσεις της, τέλεια από μόνη της σύμπαν. Σε δοξάζω για τα υπέροχα δημιουργήματά σου. Θαυμάζω την ομορφιά της σοφίας σου. Θαύματα και ασπρώμενες επιλογές γεμίζουν τη ζωή μου. Με υποστηρίζεις σε κάθε μου ξεκίνημα. Σήμερα περιμένω και αποδέχομαι τις ευχάριστες εκπλήξεις. Όσο πιο πολύ επικεντρώνομαι στους στόχους μου, τόσο πιο επιτυχής γίνομαι. Αξίζω όλη την αγάπη, χαρά και επιτυχία και με ανοιχτή καρδιά την εισάγω στη ζωή μου και αποδέχομαι πλήρως την παρουσία και την δύναμή μου. Η φωνή μου είναι πολύτιμη και λέω την αλήθεια μου με ευκολία. Ακολουθώ άφοβα τα όνειρά μου, γιατί πιστεύω στον εαυτό μου και εσύ μου απαντάς με θαυμασμό και σεβασμό. Η υγεία μου αντανακλά τον εσωτερικό μου κόσμο, γεμάτο γκαλίνη και χαρά. Προσέχω ώστε οι σκέψεις μου να είναι ευγενικές και άξιες, γεμάτες πίστη και όχι αμφιβολίες. Σε ευχαριστώ, σύμπαν, για το δώρο ακόμα μιας ημέρας πλήρους και άφθονης ζωής. Ευχαριστώ.